Τι να το ανοίξετε? Ναι. Να το δω κι εγώ τι είναι, εντάξει. Ναι. Α, τι έχει. Ωραία έχει. Ωραία. Χωράνε αυτή και ροτόρους εδώ πέρα. Έχει και κάτι άλλο εδώ. Έλα, τελειώνει. Βάζει αυτό και φλώσε τα κάτω. Τα κλειδιά. Άστα. Στον έβαλε μέσα κατευθείαν. Ωραίο! Κράτα το μην το φάσουμε αυτό. Τι ωραίο! Τι είναι βαλίτσα που βάζει τα καλλιντικά μέσα. Μεγάλο. Αλλά πρέπει να κάνω πουστιά, Πρέπει να ήταν με το βαλιτσάκι και λένε δίχως. Ναι, γιατί όταν το δίνουν από το ίντερνετ. Μην το τραβάς τώρα, πει. Όταν το δίνεις στο ίντερνετ στην τσιγιά, με το βαλιτσάκι. Έλα πιο δώστε το ρε παιδί μου. Πρόσεχε. Για να τραβάμε. Βάου! Τι έχει μέσα? Κεφάλια. Γιατί ήρθαμε εδώ να το ανοίξουμε? Γιατί Μυστικό. μυστικό. Λοιπόν, κόβω λίγο. Έχει ακόμα ένα λεπτό. Γι' αυτό. τώρα, Λοιπόν, 2,5. Λοιπόν, κάνε ένα οκ και τέλος. Πες οκ. Έλα, γιατί θα σταματήσει, 3 λεπτά είναι εκεί. Yes, ready. We are ready for action. Θα ανάψουμε και τα παθελοκάναμα. Δεν το βλέπω. This is the very first opening of the JR. Καλά. Εντάξει. Με μπαταρία. Τελειώνει η μπαταρία. Έχει μετά. Και μετά έχει. Μετά έχει. Τι είναι τη Spectrum τα αυτά εκεί. Έχει, μπράβο. Με 3. Έχει, μπράβο. Κοίτα, κοίτα. Κοίτα, μπαμπά, της θα βάλω στο χέρι. Μπαμπά, κοίτα και θα φύγει. Το συνδέεις για να κάνει. Κοίτα τι θα φύγει. Κοίτα, τάκ, τικ,